Φανταστείτε ένα πρωινό όπου ο κόσμος έχει σταματήσει επιτέλους να βρυχάται. Ξυπνάτε σε μια απόλυτη, σχεδόν απόκοσμη ησυχία. Δεν υπάρχει πια ο μακρινός, υπόκοφος βόμβος των πυλώνων υψηλής τάσης που διασχίζουν τις γειτονιές, ούτε η βαριά μυρωδιά του καυσαερίου από το φορτηγό που ξεφορτώνει στη γωνία του δρόμου. Πατάτε τον διακόπτη της καφετιέρας και το φως ανάβει αμέσως. Το νερό βράζει, αλλά κάτι λείπει. Λείπει ο γνώριμος υποσυνείδητος φόβος. Ο φόβος για τον λογαριασμό που θα σας έρθει στο τέλος του μήνα. Η αγωνία για την επόμενη διεθνή ενεργειακή κρίση που διαβάζατε στις ειδήσεις. Η αίσθηση ότι κάθε δευτερόλεπτο άνεσης και ζεστασιάς έχει ένα τίμημα που δεν μπορείτε ποτέ πραγματικά να ελέγξετε. Στη γωνία του πάγκου σας, μια μικρή συσκευή, χωρίς κανένα καλώδιο να τη συνδέει με τον τοίχο, τροφοδοτεί αθόρυβα κάθε ηλεκτρική ανάγκη του σπιτιού σας. Δεν καίει τίποτα, δεν εκπέμπει ρήπους, δεν χρειάζεται συντήρηση. Είναι ένας μετατροπέας ενέργειας μηδενικού σημείου. Μια πηγή που μοιάζει να αντλεί ισχύ από το ίδιο το κενό του διαστήματος. Σήμερα η ενέργεια δεν είναι απλώς φθηνή, είναι ελεύθερη. Είναι ένα καθολικό ανθρώπινο δικαίωμα, όπως ακριβώς ο αέρας που αναπνέουμε. Όμως στην μακρά και πολυτάραχη ιστορία της ανθρωπότητας, κάθε μεγάλο δώρο είχε πάντα ένα ανάλογο, συχνά τρομακτικό τίμημα. Σήμερα, στο εξήγησε το απλά, θα επιχειρήσουμε ένα τολμηρό ταξίδι σε ένα νοητικό πείραμα που αγγίζει τα όρια της επιστημονικής φαντασίας. Τι θα συνέβαινε αν λύναμε το πρόβλημα της ενέργειας για πάντα? Θα ήταν αυτή η αρχή μιας χρυσής εποχής ή το τελευταίο κεφάλαιο της ιστορίας μας? Η ιδέα αυτής της απόλυτης ελευθερίας δεν γεννήθηκε τυχαία. Πρέπει να γυρίσουμε τον χρόνο πίσω, στις αρχές του 20ου αιώνα, στο μυαλό ενός από τους μεγαλύτερους οραματιστές που πάτησαν ποτέ στη γη, του Νίκολα Τέσλα. Ο Τέσλα δεν ήταν απλώς ένας εφευρέτης. Ήταν ένας άνθρωπος που έβλεπε το σύμπαν ως ένα δίκτυο συχνοτήτων και ενεργειών. Δεν ήθελε απλώς να φωτίσει τις πόλεις με το εναλλασσόμενο ρεύμα. Ονειρευόταν ένα πλανήτη όπου η ενέργεια θα μεταδιδόταν ασύρματα μέσω της ιονόσφαιρας, διαθέσιμη σε κάθε άνθρωπο, ακόμα και στην πιο απομονωμένη κορυφή του κόσμου. Στο περίφημο εργαστήριό του, στο Wondercliff, έχτισε έναν γιγαντιαίο πύργο που πίστευε ότι θα μπορούσε να τραβήξει ενέργεια από το ίδιο το μαγνητικό πεδίο της Γης και να τη στείλει στην άλλη άκρη του Ατλαντικού χωρίς ούτε ένα μέτρο καλωδίου. Για τον Τέσλα η ενέργεια ήταν παντού γύρω μας, μια απέραντη θάλασσα που περίμενε κάποιον να βουτήξει το κουτάλι του. Όμως η χρηματοδότηση σταμάτησε, ο πύργος κατεδαφίστηκε και το όνειρο της ελεύθερης ενέργειας θαύτηκε κάτω από τις ανάγκες της αγοράς και των κερδών. Αν αυτή η τεχνολογία γινόταν σήμερα πραγματικότητα, αν η ανθρωπότητα έβρισκε τον τρόπο να ξεκλειδώσει την ενέργεια του κενού, την ψυχρή σύνδεξη ή την διαχείριση της σκοτεινής ύλης, η πρώτη έννοια που θα διαγραφόταν από το λεξικό μας θα ήταν η σπανιότητα των πόρων. Ας αναλογιστούμε τη γεωργία, τη βάση της επιβίωσής μας. Σήμερα το κόστος της τροφής καθορίζεται σε τεράστιο βαθμό από τα καύσιμα των τρακτέρ, τα χημικά λιπάσματα που απαιτούν τεράστια ποσά ενέργειας για να παραχθούν και το δυσβάσταχτο κόστος της μεταφοράς και της ψήξης. Σε έναν κόσμο με ελεύθερη ενέργεια θα μπορούσαμε να έχουμε τεράστιες κάθετες φάρμες μέσα στον ιστό κάθε πόλης, ακόμα και σε περιοχές με ακραίο ψύχος. Θα λειτουργούσαν μέρα νύχτα με τεχνητό ήλιο, προσφέροντας φρέσκια τροφή σε δισεκατομμύρια ανθρώπους με μηδανικό κόστος παραγωγής. Η πείνα, ένας από τους αρχαιότερους εχθρούς μας, θα μπορούσε να εξαφανιστεί μέσα σε λίγα χρόνια. Η λειψιδρία, ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα που απειλούν τον 21ο αιώνα, θα τελείωνε επίσης οριστικά. Η αφαλάτωση του θαλασσινού νερού είναι σήμερα μια πανάκριβη και ενεργοβόρα διαδικασία που μόνο τα πλούσια κράτη μπορούν να αντέξουν. Με άπειρη ενέργεια θα μπορούσαμε να ποτίσουμε τις πιο άνυδρες περιοχές του πλανήτη. Φανταστείτε τη Σαχάρα ή την κεντρική Αυστραλία να μετατρέπονται σε έφορα δάση και καλλιεργήσιμες εκτάσεις. Θα μπορούσαμε να επαναφέρουμε οικοσυστήματα που θεωρούσαμε χαμένα, δημιουργώντας νέες οάσεις ζωής. Ακόμα και το κλίμα του πλανήτη θα άρχιζε να θεραπεύεται με εντυπωσιακούς ρυθμούς.
δεν θα υπήρχε πλέον κανένας οικονομικός λόγος να καίμε άνθρακα, πετρέλαιο ή φυσικό αέριο. Οι εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα θα μηδενίζονταν απότομα. Κάθε πλοίο στους ωκεανούς, κάθε αεροπλάνο στους αιθέρες και κάθε βιομηχανία θα κινούνταν με καθαρή, άπειρη ισχύ. Θα μπορούσαμε ακόμα και να αναπτύξουμε τεράστιες εγκαταστάσεις που θα ρουφούν το διοξίδιο του άνθρακα από την ατμόσφαιρα για να το αποθηκεύσουν, κάτι που σήμερα είναι οικονομικά σύμφορο, αλλά με ελεύθερη ενέργεια θα γινόταν το απόλυτο εργαλείο διάσωσης του πλανήτη. Πέρα όμως από την τεχνολογία και το περιβάλλον, η ελεύθερη ενέργεια θα προκαλούσε έναν σεισμό στα θεμέλια της διεθνούς κακέρας. Για αιώνες η παγκόσμια ιστορία γράφτηκε με το αίμα εκείνων που διεκδικούσαν τον έλεγχο των πηγών ενέργειας. Οι πόλεμοι, οι εισβολείς και οι συμμαχίες σχεδιάστηκαν πάνω σε χάρτες με κοιτάσματα και αγωγούς. Με την απελευθέρωση της ισχύως, ολόκληρη αυτή η γεωπολιτική δομή θα κατέρεε. Τα κράτη που βασίζουν την ύπαρξη και τη δύναμή τους αποκλειστικά στην εξαγωγή υδρογονανθράκων θα έχαναν την επιρροή τους σε μία νύχτα. Ο ίδιος ο καπιταλισμός που βασίζεται στην ισορροπία προσφοράς και ζήτησης και κυρίως στην έννοια της έλλειψης θα βρισκόταν μπροστά σε ένα υπαρξιακό αδιέξοδο. Τι αξία έχει το χρήμα σε μια κοινωνία όπου η παραγωγή των πάντων από το πόσιμο νερό μέχρι τα προηγμένα ηλεκτρονικά είδη δεν κοστίζει σχεδόν τίποτα? Η εργασία θα έπαβε να είναι μέσο επιβίωσης και θα μπορούσε για πρώτη φορά στην ιστορία να γίνει μέσο καθαρής δημιουργίας και αυτοβελτίωσης. Ας μπούμε όμως λίγο πιο βαθιά στην καθημερινότητα αυτού του νέου κόσμου. Σκεφτείτε τις μετακινήσεις σας. Τα μέσα μαζικής μεταφοράς θα ήταν δωρεάν και θα λειτουργούσαν αδιάκοπα. Τα αυτοκίνητα δεν θα χρειάζονταν ποτέ φόρτιση ή καύσιμα. Οι πόλεις θα αλλάζαν όψη. Δεν θα χρειαζόμασταν πια τεράστια δικτύα καλωδίων, υποσταθμούς ή βενζινάδικα. Ο δημόσιος χώρος θα απελευθερωνόταν. Στην ιατρική, τα νοσοκομεία θα μπορούσαν να λειτουργούν τις πιο ενεργοβόρες συσκευές όπως η μαγνητική τομογράφη χωρίς να σκέφτονται το κόστος, κάνοντας τις εξετάσεις προσιτές σε όλους. Η θέρμανση και ο κλιματισμός θα ήταν δεδομένα για κάθε σπίτι, είτε αυτό βρίσκεται στην παγωμένη Σιβηρία είτε στην καρδιά της Αφρικής. Η ποιότητα ζωής του μέσου ανθρώπου θα εκτοξευόταν σε επίπεδα που σήμερα απολαμβάνουν μόνο οι υπερπλούσιοι. Όμως, καθώς το φως αυτού του ονείρου δυναμώνει, η σκιά που ρίχνει πίσω του γίνεται ακόμα πιο σκοτεινή και απειλητική. Υπάρχει ένας άγραφος νόμος στη φύση και την ψυχολογία. Η απόλυτη αυθονία οδηγεί σχεδόν πάντα στην αλόγιστη κατάχρηση. Αν η ενέργεια γίνει άπειρη, ποιος θα σταματήσει την ανθρωπότητα από το να καταναλώσει τον ίδιο τον πλανήτη μέχρι το τέλος? Με άπειρη ισχύ στη διάθεσή μας, η ικανότητά μας να παρεμβαίνουμε στη φύση γίνεται τρομακτική. Θα μπορούσαμε να εξορίξουμε κάθε γραμμάριο πολύτιμου μετάλλου από τα έγκατα της γης με απίστευτη ταχύτητα και μηδενικό κόστος. Θα μπορούσαμε να ισοπεδώσουμε βουνά για να χτίσουμε τσιμεντένιες μεγαλοπόλεις, αφού η μεταφορά υλικών και η λειτουργία των μηχανημάτων δεν θα απαιτούσαν πλέον κεφάλαιο. Η ρύπανση δεν θα προερχόταν πια από τις καμινάδες των εργοστασίων, αλλά από τα δισεκατομμύρια τόνους απορριμμάτων μιας κοινωνίας που θα μπορούσε να αντικαταστήσει τα πάντα αμέσως. Όταν κάτι δεν κοστίζει τίποτα, χάνει την αξία του. Και όταν τίποτα δεν έχει αξία, η έννοια της συντήρησης και του σεβασμού προς το περιβάλλον κινδυνεύει να εξαφανιστεί. Επιπλέον υπάρχει ο εφιάλτης της ασφάλειας, ένα θέμα που σπάνια συζητάμε όταν ονειρευόμαστε την ελεύθερη ενέργεια. Η φυσική μας διδάσκει ότι η ενέργεια και η ισχύς είναι δύο όψεις του ίδιου νομίσματος. Μία πηγή ενέργειας ικανή να φωτίσει και να θερμάνει μία ολόκληρη πόλη για χρόνια είναι από τη φύση της μία βόμβα τρομακτικής καταστροφικής ισχύως αν χρησιμοποιηθεί με λάθος τρόπο. Αν ο καθένας είχε πρόσβαση σε μία τέτοια πηγή ισχύως στον γκαράζ του σπιτιού του, πώς θα ελέγχονταν εκείνος ο ένας άνθρωπος, εκείνη η μικρή ομάδα που θα αποφάσιζε να τη χρησιμοποιήσει για να προκαλέσει χάος? Σε έναν κόσμο με ελεύθερη ενέργεια, η ατομική ισχύς γίνεται ίση με την κρατική. Η έννοια της αστυνόμευσης και της εθνικής ασφάλειας θα έπρεπε να εφευρεθεί από την αρχή. Ένας φανατικός ή ένας ψυχικά ασταθής άνθρωπος θα μπορούσε να έχει στα χέρια του τη δύναμη ενός πυρηνικού αντιδραστήρα.
Αυτό θα μπορούσε να οδηγήσει σε μια κατάσταση απόλυτης αναρχίας ή, αντίθετα, στην επιβολή ενός ολοκληρωτικού καθεστώτος επιτήρησης προκειμένου να διασφαλιστεί ότι κανείς δεν θα χρησιμοποιήσει την ελεύθερη ενέργεια ως όπλο. Αυτό μας φέρνει σε ένα από τα πιο αμφιλεγόμενα και σκοτεινά ερωτήματα της σύγχρονης εποχής. Γιατί δεν έχουμε ήδη αυτή τη τεχνολογία? Πολλοί αναρωτιούνται αν η ελεύθερη ενέργεια είναι ένα μυστικό κλειδωμένο σε σκοτεινά υπόγεια εργαστήρια μακριά από τα μάτια της κοινής γνώμης. Αν και πολλές από αυτές τις θεωρίες αγγίζουν τα όρια της συνωμοσιολογίας, η οικονομική και πολιτική λογική πίσω από αυτές είναι δυστυχώς ακλόνητη. Η ενέργεια είναι ο απόλυτος μοχλός ελέγχου. Όποιος ελέγχει την πρίζα, ελέγχει την παγκόσμια οικονομία, τις ροές του χρήματος και την ελευθερία των πολιτών. Φανταστείτε τι θα συνέβαινε αν αύριο το πρωί μια εταιρεία ή ένας εφευρέτης παρουσίαζε μια συσκευή που παράγει δωρεάν ρεύμα για πάντα. Οι μεγαλύτερες πετρελαϊκές εταιρείες θα κατέρεαν. Οι τράπεζες που έχουν επενδύσει 3 εκατομμύρια σε ενεργειακά έργα θα χρεοκοπούσαν. Τα κράτη θα έχαναν τους φόρους από τα καύσιμα και το ρεύμα. Η κοινωνική σταθερότητα, όπως την ξέρουμε σήμερα, βασίζεται στην εξάρτηση. Αν ο κάθε πολίτης γίνει ενεργειακά αυτόνομος, γίνεται αυτόματα και πολιτικά δέσμευτος. Και η εξουσία διαχρονικά φοβάται την αυτονομία των πολιτών περισσότερο από οτιδήποτε άλλο. Ίσως λοιπόν η ελεύθερη ενέργεια να μην είναι ένα τεχνικό πρόβλημα που περιμένει τον επόμενο μεγάλο εφευρέτη, αλλά ένα ηθικό και κοινωνικό τεστ που η ανθρωπότητα ως σύνολο δεν είναι έτοιμη ακόμη να περάσει. Ας υποθέσουμε όμως ότι ξεπερνάμε αυτούς τους κοπέλους. Αν ποτέ καταφέρουμε να διαχειριστούμε αυτή τη δύναμη με σοφία και αυτοσυγκράτηση, δεν θα αλλάξει απλώς η καθημερινή μας ζωή, αλλά το ίδιο μας το πεπρωμένο ως είδος. Θα γινόμασταν ένας πολιτισμός τύπου 1 στην κλίμακα Καρντάσεφ, ένας πολιτισμός δηλαδή που μπορεί να διαχειριστεί το σύνολο της ενέργειας του πλανήτη του. Με άπειρη ενέργεια, το ταξίδι προς τα αστέρια πάβει να είναι ένα σενάριο ταινιών. Ο απικισμός του Άρη, η δημιουργία βάσεως στη Σελήνη και η εξερεύνηση των δορυφόρων του Δία θα γινόταν καθημερινή πραγματικότητα, αφού το κόστος των καυσίμων και της υποστήριξης ζωής θα ήταν πρακτικά μηδενικό. Θα μπορούσαμε να κατασκευάσουμε διαστημόπλια που ταξιδεύουν με ταχύτητες που σήμερα θεωρούμε αδιανόητες. Η ελεύθερη ενέργεια είναι το κλειδί που ανοίγει την πόρτα του πλανητικού μας κλουβιού. Είναι το εισιτήριό μας για το σύμπαν. Όμως το ερώτημα που πρέπει να μας καίει την ψυχή είναι, όταν η πόρτα του κλουβιού ανοίξει, θα έχουμε μάθει να πετάμε προς τα αστέρια ή θα πέσουμε στο κενό από την ίδια μας την αλαζονία και την απληστία? Η ιστορία μας είναι γεμάτη από παραδείγματα όπου η τεχνολογική μας πρόοδος ξεπέρασε κατά πολύ την ηθική μας ωριμότητα. Ανακαλύψαμε την πυρηνική ενέργεια και το πρώτο πράγμα που κάναμε ήταν να φτιάξουμε βόμβες. Ανακαλύψαμε το διαδίκτυο και το γεμίσαμε με παραπληροφόρηση και μίσος. Η ελεύθερη ενέργεια είναι η απόλυτη δύναμη και η απόλυτη δύναμη απαιτεί απόλυτη υπευθυνότητα. Στην αρχαία ελληνική μυθολογία, ο Προμηθέας έκλεψε τη φωτιά από τους θεούς του Ολύμπου για να τη δώσει στους ανθρώπους, θέλοντας να τους βγάλει από το σκοτάδι και το κρύο. Τιμωρήθηκε σκληρά για αυτή του την πράξη, όχι γιατί η φωτιά ήταν κάτι κακό, αλλά γιατί οι θεοί πίστευαν ότι οι άνθρωποι δεν ήταν ακόμα όριμοι να χειριστούν μια τέτοια δύναμη χωρίς να καούν ή να κάψουν τα πάντα γύρω τους. Σήμερα η δική μας φωτιά είναι η τεχνολογία και η ασταμάτητη αναζήτηση της απόλυτης ισχύος. Βρισκόμαστε σε ένα σταυροδρόμι. Από τη μία πλευρά υπάρχει ένας κόσμος χωρίς πείνα, χωρίς φτώχεια, χωρίς πολέμους για τους πόρους. Ένας κόσμος όπου η ανθρωπότητα ανθίζει και εξαπλώνεται στο διάστημα. Από την άλλη πλευρά υπάρχει ο κίνδυνος της απόλυτης αποξένωσης, της περιβαλλοντικής κατάρρευσης από την υπερκατανάλωση και της αυτοκαταστροφής μέσω της ανεξέλεγκτης ισχύος. Αν αύριο το πρωί εκείνο το μικρό μαγικό κουτί εμφανιζόταν στο τραπέζι της κουζίνας σας, τι θα επιλέγατε να κάνετε? Θα το χρησιμοποιούσατε για να χτίσετε έναν κήπο για τις επόμενες γενιές, για να βοηθήσετε τον διπλανό σας, για να δημιουργήσετε κάτι που θα μείνει στην ιστορία? Ή θα γινόσασταν δέσμοι της ευκολίας, καταναλώνοντας πόρους και ενέργεια
χωρίς κανένα μέτρο και κανένα πλάνο για το αύριο. Η ενέργεια μπορεί στο μέλλον να είναι δωρεάν, να μην κοστίζει ούτε €1. Αλλά η σοφία, η εγκράτεια και η ενσυναίσθηση για να τη χρησιμοποιήσουμε σωστά παραμένουν το πιο σπάνιο, το πιο δύσκολο να κατακτηθεί και το πιο ακριβό αγαθό στον κόσμο μας. Ίσως τελικά η αναζήτηση της ελεύθερης ενέργειας να μην αφορά την ανακάλυψη μιας νέας μηχανής, αλλά την ανακάλυψη μιας νέας πτυχής του εαυτού μας. Μιας πτυχής που θα μπορεί να διαχειριστεί την αυθονία χωρίς να χάσει την ανθρωπιά της. Σας ευχαριστώ που με ακολουθήσατε σε αυτή την αναζήτηση πέρα από τα όρια του εφικτού και του καθημερινού. Αν αυτό το επεισόδιο σας έδωσε τροφή για σκέψη, αν σας έκανε να αναρωτηθείτε για το μέλλον που έρχεται, μοιραστείτε το με κάποιον που του αρέσει να κοιτάζει τα αστέρια και να ονειρεύεται έναν καλύτερο κόσμο. Μέχρι την επόμενη φορά, συνεχίστε να αμφισβητείτε τα δεδομένα, να ερευνάτε το άγνωστο και να θυμάστε πάντα: η μεγαλύτερη και πιο ουσιαστική δύναμη δεν βρίσκεται στην ενέργεια που καταναλώνουμε από τις πρίζες μας, αλλά στις αποφάσεις που παίρνουμε κάθε μέρα ως άτομα και ως κοινωνία. Να είστε καλά και να συνεχίσετε να αναρωτιέστε για τον κόσμο γύρω σας.